Στο σημερινό μας επεισόδιο, αγαπητοί τηλεθεατές, θα παραμείνουμε στη μονή ζωγράφου του Αγίου Όρους, καθώς πρόκειται για ένα μοναστήρι με ζωή και δράση. Έχουμε λοιπόν πολλά ακόμα να δούμε και να γνωρίσουμε εδώ. Τώρα, Πάτερ Αθανάση, πού πηγαίνουμε? Τώρα θα πάμε λίγο στο Κρασαριό, Κρασαριό, γιατί δηλαδή μάλλον θα είναι κρασί. ενδιαφέρον. Ναι. Εκεί Εκεί κρατάμε έχετε? το κρασί, ναι, σε βαρέλια. Έχετε δικά σας αμπέλια και βγάζετε κρασί? Τώρα βάλαμε αμπέλια, γιατί μέχρι τώρα δεν είχαμε δυνατότητα, δεν είχαμε τόση δύναμη. Τώρα βάλαμε αμπέλια και φέτος βγάλαμε το πρώτο δικό μας κρασί, από δικό μας αμπέλια, αλλά λίγο. Δηλαδή όλα τα χρόνια που είμαι εδώ, παίρναμε σταφύλια απ' έξω και κάναμε εδώ το κρασί και το έκανε ο ίδιος ο γέροντας. Γιατί είχε παράδοση από τον παλιό μας γέροντα, τον Πάτερ Ευθύμιο, που ήταν παλιότερα ηγούμενος της Μονής. Αυτός έκανε το κρασί και ο γέροντάς μας έμαθε από αυτόν. Γι' αυτό και είχε ειδική φροντίδα για να κάνει το κρασαριό καλό. Τώρα γέρωσε ο γέροντάς μας, δεν ασχολείται πια τα τελευταία 2-3 χρόνια, αλλά το κρασαριό μας συντηρήθηκε πολύ καλά και έχουμε τώρα πολλά βαρέλια που κρατάμε το κρασί και από φέτος, όπως είπα, αρχίσαμε να κάνουμε δικό μας, από δικά μας αμπέλια. Τα φυτέψαμε πέρσι και ήδη έδωσαν λίγο καρπό. Πολύ ωραία. Φέτος. Ευχηθούμε να έχει ευλογία Θεού. Εδώ έχει φτιάξει ο Πάτερ Ισακ και κάτι σαν μουσείο με παλιά εργαλεία που είχαν οι πατέρες μας, γιατί εδώ το μοναστήρι επειδή ήταν πολύ μεγάλο, έφτιαχναν οι πατέρες τα πάντα, ό,τι χρειαζόταν και είχαν από όλα τα εργαλεία. Και πολλά εργαλεία για να φτιάξουν βαρέλια, ειδικά. Και πολύ τακτοποιημένα είναι όλα, αλλά και όμορφα τα έχετε. Ναι. Εδώ μέσα στις καμάρες, τους τρούλους. Ναι. Αυτό παλιά τι ήταν ο χώρος? Πάντοτε ήταν κρασαριό και εδώ συντηρεί σταθερή θερμοκρασία, δηλαδή 18-19 βαθμοί, και για το κρασί είναι ό,τι καλύτερο. Αυτό είναι το πιο σημαντικό για το κρασί, να υπάρχουν σταθερές κλιματικές συνθήκες. Κάνετε και νάμα για τη Θεία Λειτουργία ή όχι? Ο γέροντας παλιότερα έπαιρνε ειδική ποικιλία σταφύλια και έβγαζε τις ρόγες από μέσα και δηλαδή γινόταν και νάμα. Είχαμε δική μας νάμα. Τώρα όμως, επειδή κουράστηκε και προχώρησε η ηλικία, δεν το κάνει πια και παίρνουμε από το διπλανό χιλεντάρι που φτιάχνουν πολύ καλό νάμα. Πατέρες και σας έφεραν νάμα. Και σήμερα ήρθαν οι πατέρες από εκεί, περάσανε εδώ και μας έφεραν νάμα πάλι. Πολύ όμορφο που υπάρχει αυτή η συνεργασία ανάμεσα στα μοναστήρια. Ναι, με το χιλεντάρι πάντοτε έχουμε και με όλα τα μοναστήρια, αλλά επειδή είμαστε και διπλανοί, με το χιλεντάρι έχουμε πολύ καλή σχέση πάντοτε. Εδώ τα βαρέλια, τα παλιά ήδη είχαν φθαρεί και κάναμε μια παραγγελία. Υπάρχουν στην Βουλγαρία ακόμη εργαστήρια που κάνουν ειδικά βαρέλια και κάνουν πολύ καλά βαρέλια, δίνουν σε όλα τα Βαλκάνια. Ναι. Και φέραμε αυτά τα καινούργια. Δεν έχετε εκείνη τα παλιά, τα πολύ μεγάλα? Έχει μείνει ένα εδώ στην αρχή. Μάλιστα. Που χωράει 10 τόνους. Ενώ αυτά τα μικρά? Αυτά τα μικρά, πόσο χωράνε? Κόκκο σε μάλκητε. 220 λίτρα χωράνε. Τα έχετε και αριθμημένα, βλέπω. Ναι. Για να ξέρετε σε κάθε... Να ξέρουμε την σειρά με το οποία... Τι ίσως ποικιλία έχετε κρασιού. Έχουμε κάτω σε ένα κελάκι του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου, έχουμε τα πατητήρια, όπου πατούσανε παλιά, γιατί παλιά είχε το μοναστήρι πολλά αμπέλια, μάζευαν τα σταφύλια και σε δύο μεγάλα βαρέλια πατούσανε στα πατητήρια, δηλαδή πατούσανε τα σταφύλια και βγάζανε το κρασί. Μάλιστα. Και είναι λίγο επικίνδυνο
το πάτημα, γιατί όταν είσαι μέσα στο μεγάλο το βαρέλι μπορεί να πνιγείς από τους αναθυμίαζεις. Και τους κρατούσαν με σχοινιά, δεμένους με σχοινιά, και αν κάποιος αισθανόταν ότι δεν είναι καλά, τον βγάζανε αμέσως, γιατί μπορεί να πνιγεί μέσα. Μάλιστα. Από τις αναθυμίαζεις που βγαίνουν. Πάτερ Ισαάκ, να μας πείτε εσείς τι ακριβώς κάνετε εδώ. Какво ти е послушанието тук? Какво правиш? Моето послушание е така да осигурявам първо вино за причастие. Πρώτα εξασφαλίζει το νάμα για την Θεία Κοινωνία. Второ, така да осигурявам вино за трапеза. Και εξασφαλίζει το κρασί για την τράπεζα. После да почиствам бъчвите. Καθαρίζει τα βαρέλια. И това се повтаря всяка година едно и също. Και αυτό είναι κάθε χρόνο το ίδιο πράγμα. Αυτό που κάνει το διακόνημά του είναι εποχικό, δηλαδή κάποιους μήνες του χρόνου μόνο ασχολείται ή όλο το χρόνο είναι εδώ? Όλο το χρόνο είναι εδώ. Όλο το χρόνο. Ναι. Αλλά υπάρχουν εποχές που είναι πιο έντονα, δηλαδή όταν θα κάνουμε το κρασί, μετά τα τσίπουρα που γίνονται από αυτής της εποχής, τώρα είναι πιο έντονο το διακόνημα. Μετά είναι αυτό. Το κρασί είναι διάφορες ποικιλίες, και κόκκινο και λευκό, ή ένα κρασί μόνο έχει? Само един вид вино ли има? Ние по принцип нямаме грозди за вино. Обикновено това са дарения, подаръци. Επειδή ακόμη δεν έχουμε τα δικά μας τα σταφύλια, τώρα μεγαλώνουνε, μας δουρίζουνε διάφορα, μερλό, καμπερνέ, τέτοια, που αυτά κάνουμε το κρασί. Να ευχηθούμε καλή δύναμη να έχει, και αφού από εδώ παίρνετε και το κρασί για τη Θεία Κοινωνία, να αισθάνεστε ευλογημένος και ότι προσφέρετε κάτι στο Θεό μας. Είναι και διάκονος. Είναι και διάκονος. Ναι. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Και όπως παλιά οι διάκονοι διακονούσαν και στα τραπέζια, διακονείς και στην τράπεζα και στην εκκλησία. Σωστά. Πολύ σωστά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Είμαστε τώρα στο εργαστήριο του κρασαριού, γιατί ο Πάτερ Ισαάκ έχει πολύ μεράκι και φτιάχνει πολλά πράγματα εδώ και έχει αυτό το ωραίο εργαστήριο που το θαυμάζονται όλοι. Μα τέτοιο εργαστήριο δεν έχουμε ξαναδεί, Πάτερ Θανάση, τόσο τακτοποιημένο, νοικοκυρεμένο. Και με τόσα πολλά εργαλεία. Ο Πατέρ Ισαάκ φροντίζει. Ναι. Αυτός φροντίζει και δουλεύει και έχει και, δηλαδή, μπορεί να φτιάχνει πολλά πράγματα. Και μάλλον δεν χρειάζονται για το κρασαριό αυτά όλα, γενικότερα πιάνεται ο Πατέρ Ισαάκ. Μας κάνει και εμάς, όταν κάπου μας χρειαστεί στα άλλα διακονήματα, μας φτιάχνει πράγματα. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Και τι ωραίο χρώμα. Την ευχή σας. Αυτό είναι ένα από τα προϊόντα του κρασαριού, κονιάκ, που είναι 3 χρονών. Ευχαριστούμε πολύ που μας τιμάτε. Την ευχή σας να έχουμε. Την δική σας. Σε ευλογείτε. Είναι μεγάλη η ευλογία που νιώθουμε, Πατρ Αθανάση, που έχουμε κοντά μας το γέροντα της Μονής σας. Βλέποντάς τον, κανείς βλέπει πάνω του όλη αυτή την παράδοση του Αγίου Όρους στη φυσιογνωμία του. Βλέπει τον ασκητισμό, την προσευχή. Νομίζω ότι είστε ευτυχείς που έχετε ένα τέτοιο γέροντα. Ναι, δόξα τω Θεώ. Είναι του 39 γεννημένος. Μάλιστα. Και όπως σας είπα, μέχρι πριν από 5-6 χρόνια ακόμη έκανε κρασί, έφτιαχνε με τα χέρια του. Του άρεσε, πήγαινε και στο βουνό να φτιάξει τους αγούγους, σωλήνες, αυτά. Ασχολούνταν με τέτοια έργα, του άρεσε αυτό, αλλά τώρα πια στα τελευταία χρόνια έχει αδυναμία. Τώρα με την προσευχή πιο πολύ ασχολείται προφανώς. Ναι. Και νομίζω ότι αυτό είναι και για σας η παρηγορία σας, που τον έχετε κοντά σας, ναι, και προσεύχετε στο Θεό. Πόσα χρόνια είναι ηγούμενος? Από το 97 έγινε ηγούμενος. Το 19, επειδή έγινε 80 χρονών, στο βουλγάρικο κράτος του έδωσαν ένα παράσημο, δηλαδή το πιο ψηλό παράσημο που δίνει το κράτος σε κάποιον ιδιώτη. Για όλη την διακονία του, ναι, και την προσφορά του που έκανε στο μοναστήρι. Черпи с коньяк, ама те не могат много да пият. Λέει, γιατί δεν πίνετε τίποτα? Ήπιαμε βέβαια. Ναι, αυτό του λέω. Ναι.
Έγινε μοναχός του Μπάτσκοβο, στην Μονή του Μπάτσκοβο, ένα από τα 3 σταυροπηγειακά μεγάλα μοναστήρια της Βουλγαρίας. Και το 1981 ήρθε εδώ, σαν μοναχός. Και ήταν μοναχός, μέχρι να γίνει ηγούμενος ήταν μοναχός, δεν ήταν ιερομόναχος. Έγινε ιερομόναχος αμέσως, δηλαδή μαζί με την ηγουμενία του. Τι σας συμβουλεύει, για πείτε μας λίγο από τις συμβουλές του, από τη ζωή του. Απλές συμβουλές, αλλά μακάρι να μπορούμε να τις στηρίσουμε. Να είμαστε εγκρατείς, να μην παρασυρώμαστε στους λογισμούς και στις προσβολές που μας προσφέρει ο εναντίος. Αυτά, απλά και πιο πολύ με την ζωή του διδάσκει παρά με συμβουλές ρητές. Ναι, αυτό καταλαβαίνουμε κι εμείς, η φυσιογνωμία του και μόνο, η παρουσία του είναι αυτή που σας διδάσκει και ευχόμαστε ο Θεός να τον έχει καλά για χρόνια, να είναι εδώ να ηγείται της αδερφότητός σας και να σας στηρίζει. Μια φορά που ήταν εδώ ο γέροντας, εδώ στο Κρασαριό και έκανε τις εργασίες που κάνει, του εμφανίστηκε η Παναγία και του λέει είναι πολύ σπουδαίο να μην αμαρτάνεις, να μην κάνεις αμαρτίες. Δηλαδή το άκουσε από την ίδια την Παναγία. Πολύ σημαντικό να δει την ίδια την Υπεραγία Θεοτόκο. Να του πείτε να μας πει και μία συμβουλή, Πάτερ Αθανάση, γιατί στον κόσμο έξω υπάρχει και πολλή διαφθορά, αλλά και οι άνθρωποι που θέλουν να κρατηθούν στο Θεό δεν ξέρουν πού να στηριχθούν. Τι θα συμβουλεύει ο γέροντας τους ανθρώπους? Τώρα σταμάτησε τα τελευταία χρόνια να πηγαίνει για εξομολογήσεις, αλλά παλιότερα που πήγαινε λέει πάρα πολλοί παραβιάζουν την έκτη εντολή του Θεού. Δηλαδή υπάρχει μεγάλη διαφθορά και αυτό συμβούλευε όλους και εκδώσαμε ειδικά βιβλιάκια κατά την προτροπή του. Εκδώσαμε βιβλία με συμβουλές για την καθαρή ζωή και μέσα στην οικογένεια και γενικά, δηλαδή να μην παραβιάζονται οι άνθρωποι αυτή η εντολή που στηρίζεται στην αγάπη του Θεού και όχι στην αγάπη της σάρκας και όλα αυτά τα γήινα που τώρα τρομάζουν όλον τον κόσμο, τον παρασύρουνε. Είχε ιδιαίτερη φροντίδα γι' αυτό. Από αυτά τα βιβλιάκια εκτυπώσαμε πάρα πολλά και είχε σκοπό να πάει στα σχολεία να τα δίνει, αλλά μετά γέρασε και δεν μπόρεσε να το εκπληρώσει. Γιατί έβλεπε την μεγάλη διαφθορά που υπάρχει έξω και το πονούσε πάρα πολύ γι' αυτό. Και τώρα εύχεται ο γέροντας να έχουμε δυνάμεις, να τηρούμε τις εντολές του Θεού για να βρεθούμε μετά στην αγάπη Του και στην άλλη ζωή. Ευχαριστούμε πολύ για τις ευχές Του, για τη συμβουλή Του και ευχόμαστε ο Θεός να Του δίνει χρόνια πολλά ακόμα, να Τον έχετε κοντά σας, να σας ευλογεί, να σας αγιάζει, να σας δίνει το παράδειγμα της ζωής Του και εσείς να στηρίζεστε σε Αυτόν. Αμήν. Να Του μεταφέρετε και τις ευχαριστίες μας. Ευλογείτε γέροντα, την ευχή σας. Άστε καλά την ευχή σας. Κατευθυνθήτω η προσευχή μου ως τιμία μαν ενώπιον σου επαρσείς των χειρών μου θυσία εσπερίνη εις άκουσον μου Κύριε. Κύριε φυλακήν το στόματι μου και θύραν περιοχής περί τα χείλη μου. Μη εκκλίνεις την καρδία μου εις λόγους πονηρίας του προφασίζεστε προφάσεις εν αμαρτίες. Συνανθρώπης εργαζομένοι στην ανομία και ουμή συνδυάσω μετά των εκλεκτών αυτών. Παιδεύσει με δικαιώς εν ελέη και ελέγξει με
Έλεον δε αμαρτωλού, μη λιπανάτω την κεφαλήν μου. Ότι έτυχε η προσευχή μου εν τες ευδοκίες αυτών, κατεπόθησαν εχόμενα πέτρα συγκριτέ αυτό. Ακούσονται τα ρήματά μου, ότι δίνθησαν ως υπάρχος γης εράγη επί της γης, διεσκορπίστη τα ωστά αυτών παρά τον Άδη. Ότι προσέ Κύριε, Κύριε, η οφθαλμή μου, επισήλπισα μη αντανέλεις την ψυχή μου. Φύλαξον με από παγίδας εις συναισθήσαν δόμη, και από σκανδάλων των εργαζομένων την ανομία. Εσούνται να φιβλίστρο αυτόν οι αμαρτωλοί, κατά μόναση μη εγώ έως αν παρέλθω. Φωνή μου προς Κύριον εκέκραξα, φωνή μου προς Κύριον εδεήθη. Βρισκόμαστε τώρα στο γραφείο της Ιεράς Μονής Ζωγράφου και έχουμε κοντά μας τον υπεύθυνο του γραφείου, τον πατέρα Μακάριο, ο οποίος μαζί με τον πάτερ Αθανάσιο είναι καθημερινά εδώ και διεκπεραιώνουν όλες τις υπηρεσίες που ένα γραφείο πρέπει να διεκπεραιώσει στην Ιερά Μονή, και νομίζω ότι και εδώ υπάρχει αρκετή δουλειά για τους πατέρες. Θα μας τα πει καλύτερο ο πατήρ Μακάριος. Την ευχή σας, πάτερ. Την δική σας. Εδώ είναι το γραφείο της Μονής. Ασχολούμαστε με την αλληλογραφία, με τα γράμματα στην Ιερά Κοινότητα που γράφουμε, τα γράμματα που είναι στις υπηρεσίες έξω από το Άγιον Όρος. Απαντάμε στα μηνύματα που μας στέλνουν στην ηλεκτρονική διεύθυνση. Και σίγουρα όλα αυτά χρειάζεται να ξέρετε και την ελληνική καλά και την βουλγαρική τη γλώσσα. Εντάξει, η βουλγαρική την ξέρετε αφού είστε από εκεί, αλλά και τα ελληνικά θα πρέπει να τα ξέρετε, διότι έχετε να κάνετε και με υπηρεσίες της Ελλάδος, έτσι δεν είναι, και με την Ιερά Κοινότητα. Ναι, ναι. Προσπαθούμε να μαθαίνουμε συνέχεια και με τη βοήθεια του Πάτερ Αθανάσιο γράφουμε τα γράμματα. Είναι εδώ και η γλώσσα καθαρεύουσα. Ναι, αυτή πώς τη γνωρίζετε? Εμείς δεν ξέρουμε καλά την καθαρεύουσα την ελληνική. Μαθαίνουμε. Έρχεται κάποιος δάσκαλος μήπως και σας κάνει μαθήματα, ή εσείς έχετε σπουδάσει κάπου στην Ελλάδα, σε κάποιο πανεπιστήμιο? Έχω σπουδάσει στο Εκκλησιαστικό Λύκειο Κιλκής, στο Κιλκής, αλλά εκεί μάθαμε νέα ελληνικά, όχι αρχαία και καθαρεύουσα. Εγώ μόνος μου, με βοήθεια των πατέρων εδώ, που ξέρουν, και με την συζήτηση με άλλους πατέρες στο Άγιον Όρος και με πατερικά βιβλία, τα συγγράμματα των Αγίων Πατέρων. Και σιγά σιγά δεν μπορώ να πω ότι ξέρω καλά ελληνικά, αλλά για να υπηρετούμε της Μονής. Νομίζω καλά τα ξέρετε, πολύ καλά, και αφού είναι και το διακόνημά σας τέτοιο που ασχολείστε με τα γράμματα, σίγουρα όλο και πιο πολύ θα προοδεύετε και στην ελληνική γλώσσα. Ναι, όσο χρειαστεί. Και όταν θέλει κάποιος προσκυνητής να έρθει στο μοναστήρι σας, εδώ θα απευθυνθεί στο γραφείο σας? Παλιά στην αρχή ήταν εδώ στο γραφείο, υπέβαλαν αιτήσεις για τα διαμονητήρια, αλλά επειδή έγιναν πολλοί οι προσκυνητές και υπήρχε ανάγκη να ασχολεί μόνο ένας άνθρωπος μόνο με αυτά, και διόρισαν άλλος που τώρα ασχολείται. Συνήθως όταν κάποιος κάνει αυτή την αίτηση που λέτε, γίνεται δεκτή η αίτηση, δηλαδή όσοι θέλουν μπορούν να έρθουν να φιλοξενηθούν στο μοναστήρι σας, ή έχετε συγκεκριμένο αριθμό που έρχονται καθημερινά? Όχι, δεν έχουμε συγκεκριμένο αριθμό, αλλά έχουμε κάποια όρια της ημέρας που βλέπουν εκεί οι υπεύθυνοι που είναι να μην υπερβαίνει τα όρια που, ας πούμε, 25-30 άτομα της ημέρας, για παράδειγμα.
Να δώσουμε και εμείς, Πάπα Νικάνορ, 2 εκδόσεις. Αυτή είναι δική μας έκδοση. Έχουμε ένα χειρόγραφο, ιστορικό χειρόγραφο. Θα σας δείξω μετά και πάνω στην βιβλιοθήκη το πρωτότυπο. Είναι μια ιστορία που γράφτηκε τέλος του 18ου αιώνα από έναν Βούλγαρο μοναχό που τότε εμώναζε στο Χελενδάρι. Είναι η πρώτη ιστορία του βουλγαρικού λαού που γράφτηκε και είναι περίφημο. Στην Βουλγαρία είναι έτσι γνωστό το χειρόγραφο και κάναμε μια έκδοση του χειρογράφου και τη μεταφράσαμε και στα αγγλικά και για την βιβλιοθήκη της Μονής σας. Και επίσης ένα πολύ καλό άλμπουμ που βασίστηκε πάρα πολύ σε εικόνες της Μονής μας. Άλμπουμ με εικόνες του Αγίου Γεωργίου μαζεμένες από όλο τον κόσμο. Εδώ είναι, βλέπετε, το καθολικό μας. Εδώ πάλι το καθολικό, αλλά ένα πάνω μέρος. Πάλι οι εικόνες της Μονής είναι του Αγίου Γεωργίου, όπως είπαμε είναι το σπίτι του Αγίου Γεωργίου. Εδώ είναι ένα χειρόγραφο, πάλι από την βιβλιοθήκη μας, που από πάνω έχει τον Άγιο Γεώργιο. Εδώ οι θαυματουργικές εικόνες, η πρώτη με το δάχτυλο. Εδώ είναι η τρίτη που δωρίστηκε από τον Άγιο Στέφανο. Εδώ είναι λάβαρο που δωρήθηκε από μια βασίλισσα της Γεωργίας εκείνο το καιρό. Και εδώ είναι ένα άλλο λάβαρο που το είχαμε στο μοναστήρι. Τώρα όμως δεν υπάρχει, γιατί και αυτό ήταν δώρο του Στεφάνου, του ηγεμόνα της Μολδαβίας, του Στεφάνου του Μεγάλου. Όταν όμως στο πρώτο παγκόσμιο πόλεμο ήρθανε εδώ γαλλικός στρατός, μάλλον είχαν συνεννοηθεί και το πήρανε από το μοναστήρι με την βία και τώρα βρίσκεται στο Βουκουρέστι, στο Εθνικό Μουσείο της Βουκουρέστι. Όλα αυτά είναι εικόνες του Αγίου Γεωργίου. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Ο καλός ξεναγός που έχουμε σήμερα, ο πατήρ Αθανάσιος, μας έφερε και στο ελαιοτριβείο της Μονής. Είδαμε λίγο πριν τις ελαιές οι οποίες πρόκειται να γίνουν λάδι και βέβαια εκεί μέσα, επειδή έχει πολύ θόρυβο, δεν μπορούσαμε να μιλήσουμε για το ελαιοτριβείο, γι' αυτό και παρακαλέσαμε τον πατέρα Νικόδημο, ο οποίος είναι υπεύθυνος του ελαιοτριβείου, να μας τα πει όλα αυτά έξω ακριβώς από το χώρο αυτόν. Πίσω μας είναι και ο κημητηριακός ναός της Μονής και νομίζω ότι εδώ που είμαστε μπορεί πολύ όμορφα να μας ξεναγήσει. Τι να σας πω. Να μας πείτε τι κάνετε εδώ στο ελαιοτριβείο. Στο ελαιοτριβείο κάναμε λάδι, παίρνουμε έλαιος από τη Γιωβάνιτσα. Εκεί είναι ο μεγαλύτερος ελαιώνας μας. Δουλεύουν εργάτες από τη Βουλγαρία χωρίς λεφτά, πώς το λένε. Εθελοντές. Αυτές άνθρωπος πολύ αγαπάνε και μαζεύουν αυτά τα πράγματα, αυτά τα έλαια, τις έλαιες και κάθε μέρα νομίζω εδώ ήρθουν 50 κατάστια έλαιες και κάνουμε περίπου 160
λίτρα λάδι κάθε μέρα. Την ημέρα. Καλό λάδι, πολύ καθαρό, πολύ... Είδαμε οι ελιές σας είναι πολύ μικρές. Αυτές είναι Από ειδικές για αυτές λάδι. πολύ καλό λάδι βγάλει. Ναι. Μάλιστα. Έχετε και ελιές τις οποίες είναι βρώσιμες για το τραπέζι δηλαδή. Ναι, ναι. Πάτερ Σακ κάνει 500 κιλά για τράπεζα κάθε χρόνια και αυτά. Και τις ελιές που κάνετε λάδι, το λάδι αυτό το χρησιμοποιείτε για εσάς μόνο ή το προωθείτε και στο εμπόριο? Μόνο για μας. Μόνο Και για την μας. τράπεζα και τις καντίνες της Μονής. Ναι. Να σας δίνει ο Θεός δύναμη, ευχόμαστε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και για την ξενάγησή σας. Κάθε καλό και ευχόμαστε να έχετε πολλή παραγωγή, ευλογημένη παραγωγή. Να είστε καλά, την ευχή σας. Πάτερ Θανάση, να μας πείτε εσείς για το κημητήριο της Μονής που είναι πίσω μας. Σε ποιον Άγιο τιμάται ο ναός? Ναι, εδώ πίσω είναι ο κημητηριακός ναός μας που τιμάται του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου και κάθε χρόνο που κάνουμε την αγρυπνία του Ευαγγελισμού ερχόμαστε εδώ, κάνουμε μια λιτανία και ερχόμαστε μέχρι εδώ και μπαίνουμε και μέσα στο ναό. Ο ναός δεν είναι παλιός όπως βλέπετε και δίπλα του είναι το γεροκομείο που τώρα δεν χρησιμοποιείται. Τώρα το εκμεταλλευόμαστε σαν αποθήκη, αλλά παλιότερα εδώ έρχονταν τα γεροντάκια για να είναι κοντά στο κημητήριο και να έχουν, όπως είπαμε, να έχουν αυτή τη διαρκή μνήμη θανάτου που όλοι οι καλόγεροι πρέπει να την έχουμε και προσπαθούμε όσο μπορούμε να την έχουμε. Εντός του περιβόλου της Μονής Ζωγράφου υπάρχει ένα μνημείο. Δεν είναι πολύ συνηθισμένο στα αγιορείτικα μοναστήρια να βλέπουμε κάποιο τέτοιο μνημείο, αλλά όμως το ότι υπάρχει εδώ αυτό σημαίνει ότι κάτι πολύ σημαντικό θέλει να σηματοδοτήσει και να υπενθυμίσει σε όλους και τους πατέρες και τους προσκυνητές. Για το τι μνημείο είναι αυτό και τι συμβολίζει θα μας τα πει ο πατήρ Αθανάσιος, ο οποίος μας ξεναγεί σήμερα στην Ιερά Μονή Ζωγράφου. Εδώ στον τόπο που είναι χτισμένο τώρα το μνημείο, παλαιότερα ήταν ο πύργος της Μονής, όπου τον 13ο αιώνα μαρτύρησαν οι Άγιοι 26 μάρτυρες, οι ζωγραφίτες. Ξέρουμε από την ιστορία ότι τον 13ο αιώνα μετά την ουνία που είχε κάνει ο Πάπας με τον Πατριάρχη Ιωάννη το Βέκο, διαμαρτυρήθηκαν οι αγιορείτες πατέρες και ήρθαν εδώ κάποιοι απεσταλμένοι του Πάπα για να κατασβήσουν την διαμαρτυρία την αγιορείτικη και πήγανε σε όλα τα μοναστήρια του Αγίου Όρους. Όταν πλησίαζαν το Άγιον Όρος και το μοναστήρι μας, εδώ κοντά από το μοναστήρι, μισή ώρα με τα πόδια, βρίσκεται ένα κελάκι και εκεί ζούσε κάποιος γέροντας μόνος του, ησυχαστικά,
και κάθε μέρα έλεγε πολλές φορές τους χαιρετισμούς μπροστά στην εικόνα της Παναγίας. Και μια φορά που έλεγε τους χαιρετισμούς, ακούει από την εικόνα φωνή «Χαίρε και εσύ γέροντα, τώρα πρέπει να πας στο μοναστήρι κάτω και να πεις στους πατέρες ότι έρχονται οι εχθροί του Υιού μου. Και όποιος φοβάται να πάει να κρυφτεί στον δάσος, όποιος δεν φοβάται να μείνει στο μοναστήρι για να γίνει μάρτης». Και κατέβηκε αμέσως ο γέροντας, εδώ στο μοναστήρι έτρεξε και βρήκε την ίδια εικόνα που του είχε μιλήσει πάνω στο κελάκι, την βρήκε εδώ μπροστά στο μοναστήρι. Είχε έρθει με θαυμαστό τρόπο και τον περίμενε εδώ έξω από το μοναστήρι. Την πήρε αγκαλιά και πήγε στον ηγούμενο και του ανέφερε αυτό που άκουσε. Και τότε ο ηγούμενος με άλλους 22 πατέρες και 4 δόκιμοι προσκυνητές, δεν το ξέρουμε, απλά ήταν 22 μοναχοί και 4 κοσμικοί. Κλείστηκαν στο πύργο της Μονής και περίμεναν να έρθουν οι Λατίνοι, ενώ οι άλλοι που φοβούνταν πήγανε και κρύφτηκαν στο δάσος. Και ήρθαν οι Λατινόφρονοι εδώ, προσπάθησαν να πείσουν τους πατέρες να κατεβούν κάτω, να πάνε μαζί στην εκκλησία, να κάνουν προσευχή και τους απάντησε ο ηγούμενος ότι αυτό είναι αδύνατο και τους εξήγησε τους λόγους για τους οποίους δεν μπορούμε εμείς να συμπροσευχόμαστε με αιρετικούς. Οπότε εξοργίστηκαν οι Λατινόφρονοι και βάλανε κλαδιά και άλλη καύσιμη ύλη γύρω από το πύργο. Τα άναψαν και κάηκαν μέσα οι μάρτυρες, κάηκαν μέσα στον πύργο. Ένας μόνο, λόγω της μεγάλης θερμοκρασίας, έπεσε από ένα παράθυρο, έπεσε κάτω και έζησε ακόμη έναν μήνα, λεγότανε Παρθένιος, και διηγήθηκε στους άλλους πατέρες που ήρθαν αργότερα τι συνέβη στο μοναστήρι. Αυτοί μετά πήγανε, κάψανε όλο το μοναστήρι, το λαιλάτισαν με πολύ βάρβαρο τρόπο και λέει σε έναν πολύ πρώιμο χειρόγραφο από το 15ο αιώνα που βρέθηκε κάπου στην Ρουμανία σε ένα μοναστήρι. Υπάρχει σύντομος βίος τους και λέει ότι μαζί με τους μάρτυρες κάηκαν στο πύργο και 192 περγαμηνά βιβλία. Φαίνεται ότι ήταν και η βιβλιοθήκη της Μονής ήταν στο ίδιο πύργο. Κάηκαν και τα βιβλία. Και ο πύργος, λέει, ήταν χτισμένος από τον Ιωάννη Ασέν. Είναι ένας τσάρος, δηλαδή ηγέμονας της Βουλγαρίας, που τον 13ο αιώνα ζούσε στην Βουλγαρία και ήταν πολύ δυνατός ηγέμον. Και ο πύργος ήταν χτισμένος από αυτόν. Τα χαλάσματα του πύργου έμειναν έτσι, οι πατέρες επίτηδες άφησαν αυτά τα χαλάσματα να μείνουν έτσι επί πολλούς αιώνες και μετά είχε σχεδόν χαλάσει, δεν φαινόταν ο πύργος και αποφάσισαν, κάπου τώρα πρέπει να δούμε πίσω ποια ακριβώς ημερομηνία, αλλά το 19ο αιώνα αποφάσισαν να καθαρίσουν τον τόπο και να φτιάξουν σε αυτό το μέρος αυτό το μνημείο για να είναι ένα ζωντανό σύμβολο για αυτό που έγινε τότε και να στηρίζει στην πίστη και τους επόμενες γενιές. Φτιάξανε αυτό το μνημείο με ακίνητο καντήλι μέσα και αποφάσισαν την ημέρα που θα εορταζόταν η μνήμη των Αγίων Μαρτύρων, 10 Οκτωβρίου δηλαδή, μετά την λειτουργία να κάνουν και εγγένεια του μνημείου. Και υπάρχει μια περιγραφή που την είδανε, τότε ήταν πολλοί πατέρες του μοναστήρι, πάνω από 200 πατέρες ήτανε, ότι την ημέρα που γινόταν η αγρυπνία, μέσα στη νύχτα, ξαφνικά όταν διάβαζαν, μετά από το πρώτο κάθισμα, όταν διάβαζαν το συναξάρι των Αγίων, είδανε ένα πολύ δυνατό φως, εξέλαμψε σε όλη την αυλή, βγήκαν οι πατέρες και το βλέπανε και μετά το φως ήρθε εδώ πάνω από το μνημείο και σχημάτισε ένα φωτεινό στεφάνι. Και μετά ανέβηκε πάνω και αποφάσισαν να μην κάνουν εγγένεια γιατί δηλαδή θεώρησαν ότι τα εγγένεια γίνανε άνωθεν και δεν χρειάζεται να γίνει κάτι άλλο. Και μέσα στο μνημείο υπάρχει ένας μολυβένιος πίνακας που από τη μία πλευρά είναι γραμμένο αυτό το θαύμα στη σλαβωνική γλώσσα, στην εκκλησιαστική μας σλαβωνική γλώσσα και από την άλλη πλευρά στα ελληνικά, την ίδια διήγηση δηλαδή, και το θαύμα που έγινε τότε. Μας κάνει ιδιαίτερη εντύπωση, Πάτερ Θανάσιε, αυτό το οποίο είχαν ως δίλημμα οι πατέρες όταν έλαβαν
από την Παναγία την είδηση ότι θα έρθουν και θα πρέπει να υποστούν το μαρτύριο κάποιοι και κάποιοι άλλοι όσοι ήθελαν μπορούσαν να σωθούν. Ναι. Το ότι κάποιοι το επέλεξαν αυτό και σκεφτόμαστε άρα για αν έρθει στην ζωή μας κάποια τέτοια περίπτωση, εμείς τι θα διαλέγαμε, το μαρτύριο ή θα φοβόμασταν και θα ανεβαίναμε στο βουνό να σωθούμε? Ο Θεός μας έπλασε ελεύθερους και στον καθένα μας έχει δώσει ελεύθερη βούληση, οπότε είναι προσωπική επιλογή αυτό. Και... Πόσο δύναμη χρειάζεται όμως να επιλέγεις το ναι. μαρτύριο, Ναι. αν και σε οδηγεί σίγουρα στη Βασιλεία των Ουρανών. Ναι. Εδώ μου λέγανε οι πατέρες από το Σιμονόπετρα για ένα γεροντάκι που το γεροκομούσανε και του λέγανε έτσι αστιευτικά κάποιοι πατέρες. Λέει, γέροντα, τώρα θα έρθουν Τούρκοι εδώ, θα γίνεις μάρτης. Όχι, λέει, καλύτερα όσιος να φύγω από αυτή τη ζωή. Έτσι, χρειάζεται ιδιαίτερη δύναμη ψυχική να έχει κανείς για να γίνει μάρτης του Χριστού. Ναι. Μακάρι να μας δίνει ο Θεός τέτοια δύναμη. Ναι, αυτό είναι όλη η ζωή μας. Αν είναι σύμφωνοι με τις εντολές του Θεού, θα μας δώσει ο Θεός και εκείνη την στιγμή δύναμη να κάνουμε αυτή την επιλογή, αλλά ναι, χρειάζεται πολύ δύναμη. Να έχουμε την ευχή των Αγίων Οσίων Μαρτύρων. Εδώ έχουν γράψει οι πατέρες πότε έγινε το μαρτύριο των μαρτύρων μας, το 1276 στις 10 Οκτωβρίου και μετά το μνημείο χτίστηκε στον τόπο του πύργου το 1873. Και μάλιστα αυτό επιβεβαιώθηκε μετά από κάποιες ανασκαφές που κάναμε, γιατί εδώ περάσαμε σωλήνες πυρόσβεσης και εδώ είχαμε σκάψει σε όλη την αυλή και όντως βρήκαμε τα παλιά θεμέλια της Μονής περνούσαν από εδώ και εδώ όντως βρήκαμε τα θεμέλια του πύργου. Ήταν γωνιακός πύργος και βρήκαμε τα θεμέλια. Δηλαδή επιβεβαιώνεται η παράδοση που έχουμε και από ανασκαφές. Τώρα, Πάτερ Νικάνουρ, βρισκόμαστε στην παλιά μας βιβλιοθήκη. Έχει από πάνω και ένα άλλο όροφο. Και εδώ τα τελευταία χρόνια μπορέσαμε και κάναμε μια μικρή έκθεση για τους προσκυνητές που έρχονται για να τους δείξουμε κάτι από την βιβλιοθήκη μας και παράλληλα τους λέμε για την ιστορία της Μονής μας. Εδώ στο κέντρο δείχνουμε ένα Ευαγγέλιο, γιατί το Ευαγγέλιο είναι το κέντρο της ζωής μας και πρέπει από εκεί να ξεκινήσουμε. Αυτό είναι χειρόγραφο του 14ου αιώνα, γραμμένο στα παλαιοβουλγαρικά και γράφτηκε στη σχολή του Τύρνοβου. Τύρνοβο ήταν το Πατριαρχείο Βουλγαρίας, ήταν η έδρα του Πατριαρχείου και ήταν η τελευταία περίοδος που ήταν πολύ καρπόφορη από πλευράς, δηλαδή παραγωγής πνευματικής και λόγω... Άνθηση των γραμμάτων. Ναι, άνθηση των γραμμάτων. Ο τελευταίος Πατριάρχης, ο Ευθύμιος, που αυτός είχε ζήσει και στο μοναστήρι μας παλιότερα, ναι, ήταν η σχολή που και αυτός συμμέτειχε εκεί. Και μετά έχουμε κάποια ιστορικά έγγραφα. Εδώ δείχνουμε το παλαιότερο έγγραφο που έχουμε, που το κείμενό του είναι από το 980 και περιγράφει τα όρια ενός μονιδρίου διπλανό των Αγίων Αποστόλων και λέει ότι στο τάδε σημείο ακουμπάει στα όρια του ζωγράφου. Δηλαδή είναι η παλαιότερη μαρτυρία ότι
μοναστήρι μας υπήρχε το 1980 και είχε και κάποια όρια, δηλαδή προϋπήρχε. Μετά το μοναστήρι αυξήθηκε, το ζωγράφο, ειδικά στους αιώνες που ήταν το δεύτερο βουλγάρικο βασιλείο, γιατί οι ηγέμονες το στήριζαν και το μονίδριο των Αγίων Αποστόλων έγινε δικό μας κελί και τα αρχεία πέρασαν στο αρχείο της Μονής. Γι' αυτό είναι και εδώ το έγγραφο. Μετά έχουμε ένα άλλο έγγραφο που είναι το 17ο αιώνα και εδώ έχουμε την παλαιότερη πηγή που λέει σύντομα για την ιστορία της Μονής, πώς ιδρύθηκε το μοναστήρι μας το 1919 από 3 αδέλφια της Αχρίδους, πώς ήρθαν εδώ και ζωγραφίστηκε η εικόνα του Αγίου Γεωργίου μόνη της, είναι η παλαιότερη πηγή που έχουμε αυτή την ιστορία. Κάποια χρυσόβουλα έχουμε βάλει του Ιωάννη του Παλαιολόγου μέσα του 14ου αιώνα που δώρισε στο μοναστήρι μας ένα χωριό, το Μαρμάριον, που είναι κάπου στην ακτή της Τριμώνα και αυτός είχε πολύ καλή σχέση με τον Ιωάννη Αλέξανδρο, τον Βούλγαρο Τσάρου, που την ίδια εποχή ήταν στη Βουλγαρία και αυτός τον έπεισε να δώσει στο μοναστήρι μας και ένα άλλο χωριό, τον Χάντακα, και εδώ ο Ιωάννης Αλέξανδρος λέει για την δική του συμβουλή σε αυτή την δωρεά. Έχουμε ένα αρκετά μεγάλο βυζαντινό αρχείο, περίπου 90 έγγραφα. Δηλαδή, από ό,τι μας λένε οι επιστήμονες που τώρα ασχολούνται με την έκδοση του Βυζαντινού αρχείου, είναι τα μοναστήρια της Λαύρας, Βατοπεδίου και Ιβύρων και μετά είναι Δουχερίου και Ζωγράφου με περίπου 90 έγγραφα βυζαντινά. Μετά δείχνουμε και κάποια άλλα έγγραφα που είναι μεταγενέστερα. Αυτό είναι του Αγίου Στεφάνου του Μεγάλου, του βοηβόδα της Μολδαβίας, που ανακαίνισε το μοναστήρι. Του είχε εμφανιστεί ο Άγιος Γεώργιος και του είπε ότι πρέπει να βοηθήσεις τώρα να ανακαινιστεί το σπίτι μου. Και λέει, ναι, Άγιε, αλλά ποιο είναι το σπίτι σου? Λέει, το σπίτι μου είναι το της Μονής Ζωγράφου που κάηκε. Είχε καεί όντως από πυρκαγιά τότε το μοναστήρι. Και έστειλε ο Στέφανος εδώ ανθρώπους με αρκετά χρήματα και χτίσανε καθολικό και τράπεζα με κάποιους χώρους από γύρω. Από την εκκλησία έχουμε ένα σκίτσο του Μπάρσκι, του Βασίλη Μπάρσκι, που πέρασε εδώ τον 18ο αιώνα. Και από την τραπεζαρία έχουμε μια φωτογραφία από έναν Γάλλο που είχε έρθει 2-3 χρόνια μετά την εφεύρεση της φωτογραφίας, το 1853. Πέρασε από το Άγιον Όρος και πήρε φωτογραφίες από τις μονές. Και ευτυχώς έχουμε φωτογραφία, γιατί μετά κάνανε οι πατέρες τις μεγάλες πτέρυγες και δεν υπάρχει ούτε η εκκλησία του Στεφάνου, ούτε η τραπεζαρία. Και έχουμε αρκετά μεγάλο Οθωμανικό αρχείο, πάνω από 800 έγγραφα. Εδώ έχουμε βάλει ένα από τα πρώιμα του Μωάμετ του Πουρθητή, που βλέπουμε ότι όσο πιο πρώιμα είναι τα έγγραφα, τόσο πιο μικρά είναι και ταπεινά. Μετά, με την πρόοδο του χρόνου, γίνονται και πιο με χρώματα, με χρυσά και με τέτοια. Αλλά είναι του Πουρθητή αυτό το έγγραφο, με τη τούγκρα από πάνω, που είναι και σφραγίδα και υπογραφή συγχρόνως. Έχουμε βάλει και κάποια χειρόγραφα έτσι αρκετά καλά. Εδώ ένα ψαλτήρι που έχει ωραίες κατακοσμήσεις, εδώ ένα μηναίο. Αυτά είναι του 13ου αιώνα περγαμηνά χειρόγραφα. Εδώ είναι το χειρόγραφο που σας έδειξα κάτω στο άλμπουμ με την εικονίτσα του Αγίου Γεωργίου. Εδώ είναι ένα από τα παλιότερα παλαιοβουλγαρικά γραπτά κείμενα. Είναι το δεύτερο μισό του 10ου αιώνα. Είναι μέρος από τους όρους κατά Πλάτους του Αγίου Βασιλείου, που μεταφράστηκαν αμέσως μετά την διαφώτιση της Βουλγαρίας
τη χριστιανική διαφώτιση δηλαδή, γιατί όλοι οι διαφωτιστές ήταν και μοναχοί και είχαν φυσικό ενδιαφέρον για τα μοναχικά γράμματα και έχουμε πολύ πρώιμες μεταφράσεις και της Κλίμακος και του Αβάντου Ρόθου, δηλαδή όλα τα βασικά μοναχικά κείμενα είναι μεταφρασμένα τότε στην αρχή της διαφωτίσεως της Βουλγαρίας. Έμειναν μόνο αυτά τα δύο φύλλα, αλλά είναι από τα λίγα που διασώθηκαν από την τότε εποχή. Εδώ ένα ευχολόγιο του Αγίου Ευθυμίου, που ήταν ο τελευταίος πατριάρχης της Βουλγαρίας πριν την τουρκοκρατία. Αυτός είχε ζήσει στο μοναστήρι μας, παλαιότερα πριν επιστρέψει στην Βουλγαρία και γίνει πατριάρχης, και φαίνεται ότι συνέχισε τις σχέσεις της Μονής και είχε στείλει αυτό το χειρόγραφο ήδη σαν πατριάρχης και μνημονεύεται μέσα στην λειτουργία. Είναι σαν πατριάρχης Τυρνόβου και ο Τσάρος Ιβάν Σισμάν και Βασίλισσα Μαρία, που ήταν οι τελευταίοι ηγέμονες της Βουλγαρίας πριν την άλωση. Έχουμε βάλει και ψαλτικά χειρόγραφα. Το 19ο αιώνα υπήρχε πολύ δυνατή ψαλτική σχολή στο μοναστήρι μας, πολύ δυνατή, και είχαν πολύ καλή σχέση με τη ψαλτική σχολή της Μονής της Ρήλας. Και υπήρχε μια εναλλαγή χειρογράφων και γνώσεων. Έχουμε βρει και αλληλογραφία μεταξύ των δύο μονών, που τώρα είναι υπό έκδοση. Εδώ δείχνουμε και την πρώτη βίβλο που εκτυπώθηκε στα σλαβωνικά το 1581 στο Οστρόκ. Αυτό τώρα είναι πόλη στην Ουκρανία. Τότε ήταν μικρή ηγεμονία και ο ηγέμον τότε ο Βασίλειος Οστρόσκι ήταν ένας από αυτούς που πολεμούσαν εναντίον των προσπάθειών ουνίας, ένωσης δηλαδή, που προσπαθούσε τότε το Βατικανό με το πολωνικό κράτος να επιβάλλει στα πιο δυτικά μέρη της Ρωσίας, να επιβάλλει την ουνία. Και αυτός με αυτόν τον τρόπο, με έκδοση βιβλίων ορθοδόξων και γνώσεων, προσπαθούσε να αντιδράσει σε αυτές τις προσπάθειες. Εδώ δείχνουμε και μια ιστορία που γράφτηκε από έναν μοναχό της Μονής Χιλενδαρίου, που τότε το 18ο και το 19ο αιώνα στη Μονή Χιλενδαρίου ζούσαν Βούλγαροι μοναχοί, γιατί για τους Σέρβους ήταν δύσκολα η προσέλευση εδώ. Ήταν και πιο μακριά και υπήρχαν πολλοί καρτζαλίδες, αυτοί που δηλαδή λαιλατούσαν τον χώρο, και ήταν δύσκολα η πρόσβαση για τους Σέρβους. Οπότε ζούσαν μέσα Βούλγαροι μοναχοί και αυτός είχε ενδιαφέρον να μαζέψει στοιχεία και να γράψει μια ιστορία της Βουλγαρίας, του βουλγαρικού κράτους και του λαού, και μάζεψε από πολλά χειρόγραφα, έγγραφα, κάποια έντυπα βιβλία. Εδώ είναι μια από τις κύριες πηγές, μια ιστορία του Τσέζαρ Μπαρόνι, πάλι εκτυπωμένη στην Μόσχα, που βρίσκονται κάποια στοιχεία για τους Βούλγαρους, και καθόρθωσε να γράψει αυτό το χειρόγραφο, που είναι η πρώτη γραμμένη ιστορία των Βουλγάρων. Το 1762 τελείωσε η εγγραφή του βιβλίου και το τελείωσε εδώ για κάποιους λόγους που δεν εξηγεί. Είχε έρθει στο μοναστήρι μας, εδώ χρησιμοποίησε και το δικό μας αρχείο, τελείωσε το βιβλίο, το καθαρόγραψε και το πρόχειρο που είχε δουλέψει στην αρχή έμεινε στο μοναστήρι μας και το καθαρό το πήρε μαζί του στο Χιλενδάρι. Πάτερ Αθανάσιε, όλη η ξενάγησή σας ήταν πολύ ωφέλιμη. Είδαμε τα διακονήματά σας, τον αγώνα σας,
και είμαστε ευγνώμονες για αυτήν όλη την ξενάγηση, την αγάπη που δεχτήκαμε. Να ευχηθούμε ο Θεός να σας δίνει δύναμη, να συνεχίζετε. Υπηρετείτε σε ένα τόπο πολύ ευλογημένο και το έργο σας είναι πολύ μεγάλο και προς το βουλγάρικο λαό, ο οποίος έρχεται εδώ, και Έλληνες και από άλλα έθνη βέβαια. Εμείς ταπεινά θα προσευχόμαστε, να σας δίνει ο Θεός δύναμη. Ζητούμε και τις δικές σας τις ευχές. Ευχαριστούμε και εμείς χαρήκαμε για την γνωριμία μας ξανά και να μας έρθετε πάλι και χωρίς κάμερες καμιά φορά, όποτε μπορείτε. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε πολύ. Να έχουμε την ευχή σας. Την ευχή σας, ευχαριστούμε. Σας περιμένουμε και εμείς και στο μοναστήρι και στην Αγία Λιδία. Να είστε καλά, την ευχή σας. Ευλογείτε. Είχαμε την ευλογία, αγαπητοί τηλεθεατές, να επισκεφθούμε τη Μονή Ζωγράφου, ένα από τα 20 μοναστήρια του Αγίου Όρους. Δοξάζουμε τον Θεό για τις μοναστικές αδελφότητες του Αγίου Όρους, γεγονός που δηλώνει την άνθηση του Ορθοδόξου μοναχισμού στην εποχή μας. Και ευχόμαστε να συνεχίζεται η μακρά παράδοση των μοναχών από άλλες εθνότητες, για να καταδεικνύεται έτσι η οικουμενικότητα της Ορθοδοξίας.